Η Λόμπα πέρασε, ο Χουάντσο έστω και με κραδασμούς 2-0. Αρκετοί παλιοί γνώριμοι στις δύο ομάδες. Μπράουν αυτό θα το βάλει. Πάρκερ παίρνει και εκτελεί ο ίδιος πρώτη καταλανική πόντη. Μπράουν για 3. Ζεστός. Ο Νούνιεθ εκτελεί για 3 και το βάζει, αναγγέλλοντας τον εαυτό του στο παιχνίδι μπροστά στον συμπατριώτη του, τον Χουάντσο. Ναι. Γκραντ σταματά την αιμορραγία. Πάρκερ περνά. Ο Χουάντσο δεν τα κατάφερε ούτε τώρα. Ωραία προσποίηση του Μπράουν. Τα υπόλοιπα είναι εύκολα. 17-13. Ο Νούνιεθ μπούκαρε και πάλι πήρε το φάουλ από τον Μπράουν. Του βάλε και το καλάθι. Ο Πάρα εκτελεί από μέση απόσταση αγνοώντας την πάσα που είχε, αλλά τώρα βγαίνει ελεύθερο σούτ για τον Άντερσον. Πολλά χαμένα rebound. Σουβαλία του 19. Μπράουν ελεύθερος. Πολύ καλή κυκλοφορία της μπάλας του Παναθηναϊκού. Ο Ναν τον άφησε να το ζυγίσει από το κέντρο. Καλάθι! Καλά να πάθετε. Αν τον αφήνετε να το ζυγίσει, πληρώνετε για το τίμημα. Κέντρικ Ναν από το κέντρο, 25-19. Ο Πάρα έκλεισε τον Σλούκα, ο Ναν φρόντισε να ξεμαρκαριστεί και να εκτελέσει για 3. Ρίσκαρο Ναν. Άντερσον εκτέλεσε 28-24. Ο Άντερσον οδηγεί τον Ναν προς τη γραμμή. Τώρα ο Λεσόρ θα πιάσει δουλειά απέναντι στον Ερνάν Γκόμεθ. Φαουλ. Και καλάθι. Κοιτά, αλλά δεν έχει πάσα, τη βρήκε τώρα, αλλά ο Ερνάν Γκόμεθ δεν την παίρνει εύκολα. Τα βάζει με τον αδερφό του, όπως στο σπίτι. 31-30. Μπράουν. Αυτός έχει σταθερή σύνδεση. 15. Από μπροστά ο Πάρκερ αρνείται την πάσα στον Λεσόρ. Ο Νούνιεθ είναι ελεύθερος και ο Πάρκερ επίσης. Αυτός εκτελεί όπως του αρέσει. 38-41. Ξανά στο φινάλε. Ναι, Κέντρικ Ναν. Δεύτερο buzzer beater. Πάσα είναι στο περίπου. Θα πάει στον Σατοράνσκι που εκτελεί στο στόχο. Δεν βγήκε καμία συνεργασία. Τώρα να pick and roll με τον Λεσόρ, αλλά χωρίς χρόνο να πάει μπάλα χαμηλά. Πέρασε όμως με μια αλλαγή ρυθμού. Καλάθι και φάουλ. Και έφτασε η μπάλα στο Λεσόρ. Καλάθι και φάουλ ξανά. Πάντερ πάει να περάσει ανάμεσα σε δύο. Από όλο αυτό ο Αμπρίνες για 3. 51-56. Ο Βέσελη θα βάλει την μπάλα στο παρκέ, θα γυρίσει και θα σκοράρει. Βγήκε ο Αμπρίνες, τον έχασε ο Ναν, το πλήρωσε. Ναν περνά, βοήθεια από τον Μπράουν. Απαντά ο Λορέντζο Μπράουν, ανεβαίνοντας 18. Ο Βέσελη πήρε στην κίνηση, ο Παναθηναϊκός απλώνεται για να προλάβει, ο Πάρκερ την καρφώνει. Ο Παναθηναϊκός οφείλει να γίνει μεθοδικός. Η εκτέλεση του Μίτογλου, μια ελπίδα, μια ανάσα. 58-66. 2 Ναν. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πουθενά, ούτε στο PlayStation δεν γίνονται αυτά. 3-3 buzzer beater στο φινάλε περιόδων από το κέντρο, από μέσα, από ένα βήμα από το κέντρο. Κέντρικ Ναν. Ναν ξανά. Ξανά. 66-69, 20 στρογγυλή. Ναν αισθάνεται ασταμάτητος. 69 όλα. Ακροβολίστηκε. Άλλο ένα. Τώρα μπαίνουν όλα. 72-71. Ο Ναν του άνοιξαν χώρο. Σκοράρει.
74-71 από τον ασταμάτητο Ναν. Λούκας περνά για να πασάρει. Γκραντ με όλο το χρόνο του κόσμου. Άλλο ένα. 77-71. Λούκας στέλνει τον Μίτογλου και στέλνει τον Γκραντ στην πλευρά. Πασάρει άσχημα. Πάσα στον επερχόμενο Πάντερ, τελικά στον Νούνιεθ. Καλάθι και φάουλ αφού ο Ναν μπήκε στη φάση αλλά δεν τα καταφέρει. Στο μεταξύ ρεκόρ καριέρας έχει κάνει ο Νούνιεθ με τους 19 πόντους. Ναν και αυτό! Σατοράνσκι μαζί με τον Νούνιεθ. Δίδυμο point guard, ο Τσέχος παίρνει φόρα για να παίξει ένας-ένας και να εκτελέσει για 3. Ποτέ δεν ήταν το δυνατό του σημείο, αλλά αυτό θα το βάλει. Αμπρίνες εκτελεί υπό ασφυκτική πίεση, όχι δα. Αλλά ο Βέσελη δίνει ευκαιρία στον Πάντερ και αυτός θα το πάρει και θα το βάλει. Ισοπαλία στους 84. Η δεύτερη ναι. Και άλλη παγίδα στον Πάντερ. Καλή παγίδα, την πήρε ο Λεσόρ! Και θα την καρφώσει! Πήρε ο Πάρκερ. Πληρώνει ο Μίτογλου. Το έκανε πάρα πολύ δύσκολο. Δύο της Μπαρσελόνα μπαίνουν στη φάση και με αρκετή δόση τύχης 87-86-23,7. Και όπως είπα νωρίτερα, βολεύουμε και με βολές να τελειώσει το παιχνίδι. Χέρι-χέρι ο Σαντοράνσκι. Για να βγει ο Αμπρίνες και να εκτελέσει και να πάρει 3 βολές από τον Ναν. Στα 8,9 και το 5ο φάουλ του Κέντρικ Ναν. 3 στις 3 από τον Άλεξ Αμπρίνες. Με Ολύμπια ψυχραιμία, time out του Αταμάν. Μπράουν. Βρήκε όσο χώρο ήθελε. Η πάσα είναι για τον Λεσόρ. Γύρισε αυτός. Φάουλ. Μπήκε η δεύτερη. Δεν έχει άλλο time out ο Πενιαρόγια. Πυρονίνιεθ 3-2. Καθυστέρησαν. Τέλος. Επιβίωσε ο Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός Μπαρσελόνα 90-89 με την βολή του Λεσόρ στο φινάλε.